Και κάπως έτσι θα ξεκινήσει το έργο μας. Έχουμε αγοράσει 3 ξυλία, ευρωπαϊκή, ξηραντήριο, και ξεκινάει το έργο. Εδώ κόβουμε τα ξύλα στις διαστάσεις που θέλουμε. Θα ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε πρώτα το καπάκι της στρόγγυλης τραπεζαρίας, το πάνω μέρος δηλαδή, και ξεκινάμε τα πλανίσματα. Πρέπει να ισιώσουμε το ξύλο, να το κάνουμε μια ορθή γωνία και να το καθαρίσουμε. Μια δύσκολη εργασία, αλλά με κόπο και χρόνο όλα γίνονται, και όρεξη. Πρέπει να πλανιστούν τα ξύλα και είναι και αρκετά. Στη συνέχεια, αφού έχουμε πλανήσει τα ξύλα, τα πηγαίνουμε στο ξεχωριστήρα και τα κάνουμε ισόπαχα. Τα καθαρίζουμε, τα κάνουμε να είναι ορθή γωνία και από τη μία πλευρά και από την άλλη, και εδώ είναι το καπάκι μας, πώς θα γίνει μελλοντικά. Εδώ βλέπουμε το μορσοτρύπανο, το οποίο θα κάνουμε τις τρύπες για να βάλουμε καβίλες και να ενώσουμε τα ξύλα με κόλλα και ξύλινες καβίλες, ώστε να αντέξει όσο περισσότερο γίνεται στο χρόνο. Χρησιμοποιούμε την καλύτερη κόλλα που υπάρχει αυτή τη στιγμή στον κόσμο. Και εδώ αρχίζουμε να σημαδεύουμε τα ξύλα μας, σε ποιο σημείο θα τρεπήσουμε τις ξύλινες καβίλες και θα βάλουμε τις καβίλες και θα τις ενώσουμε. Μετά πηγαίνουμε σε ένα άλλο μηχάνημα, το μορσοτρύπανο. Εδώ τρυπάω τα ξύλα γύρω στα 7 εκατοστά βάθος, το κάθε τρύπα. Εντάξει, το βρύσι είναι σκληρό ξύλο και παρόλο που το μαχαίρι ήταν τροχισμένο, δύσκολα το τρεπούσε. Έτσι αναγκαστήκαμε και φορέσαμε τη μάσκα μας για να γλιτώσουμε όσο το δυνατόν περισσότερο τα τοξικά αέρια που βγαίνανε από το ξύλο και από την αρίδα του τρυπανιού. Αυτή τη στιγμή κόβω τις καβίλες στο σωστό μήκος που πρέπει για να ενωθούν τα δύο τα ξύλα. Τις παίρνω, τις δοκιμάζω. Από ό,τι βλέπετε έχω βάλει πάρα πολλές καβίλες. Κάθε 15 εκατοστά έχει και μια ξύλινη καβίλια. Αυτό θα μου κάνει ακόμα πιο σκληρή την ένωση και δεν θα έχω πρόβλημα στο χρόνο. Και ήρθε η ώρα να τα κολλήσω για να δούμε τι κάνουμε τώρα. Τσεκάρουμε ότι ο κύκλος είναι εντάξει. Θέλουμε διάμετρο 115 εκατοστά να έχει και ξεκινάω το κόλλημα. Εδώ χρησιμοποιώ, εκτός από την φοβερή ξυλόκολλα που έχω, την Tite Bond 2, βάζω και στις καβίλες και στο σόκορο το ξύλο. Χρησιμοποιώ και μια άλλη κόλλα, Polyurethanes λέγεται, η οποία φουσκώνει και παίρνει ό,τι και να υπάρχουν ανάμεσα στις καβίλες, εάν υπάρχουν, και κάνει πιο γρήγορη την κόλληση και πιο ισχυρή.
Σε αυτή τη φάση βλέπουμε και τον αδερφό μου, ο οποίος έρχεται να δώσει ένα χέρι βοηθείας για να τελειώνουμε πιο γρήγορα, να μην ξεραθεί η κόλλα, να μην στεγνώσει δηλαδή και να γίνει πιο γρήγορα. Εδώ κόλλησαμε και το επόμενο κομμάτι και πριν τα ενώσουμε γρήγορα δεν θέλουμε το τριγείο να τρέχουμε. Άλλο το βλέπουμε μέχρι ένα μέτρο που είναι στη συγκεκριμένη περίπτωση είμαστε στο τέτοιο όλο μαζί και είμαστε άρα θα αρχίσουμε πριν το κολλήσουμε, πριν κάνουμε την τελική κολλήση. Λίγο τρέξιμο! Ένα φανταστικό τρέξιμο στα κολλήρα όσο πιο λίγο και αφού τρέφτηκε και έγινε σούπερ, θα κάνουμε και την τελευταία ένωση στο κέντρο του τραπεζιού. Η τελευταία κόλληση πριν ολοκληρωθεί το καπάκι της τραπεζαρίας. Δρύνει η τραπεζαρία από μασίφ δρύς, ευρωπαϊκό δρύς ξηραντηρίου, χωρίς πολλή υγρασία για να αντέξει το χρόνο. Πάχος γύρω στα 4,5 εκατοστά. Κάνω και την τελευταία κόλληση και είμαι έτοιμος να τελειώσει μια διαδικασία του έργου. Τέλεια. Και αφού το κόλλησα το καπάκι, ήρθε η ώρα να το κάνω στρόγγυλο. Από τη στιγμή που δεν θέλουμε να το πάμε σε κάποιο CNC, θα γίνουμε εμείς το CNC και θα κάνουμε έναν φανταστικό κύκλο όλο στρόγγυλο με το router μας. Εδώ χρησιμοποιούμε ένα Makita router, πολύ δυνατό για επαγγελματική χρήση, και έχουμε ένα πολύ ωραίο μαχαίρι το οποίο θα μας βοηθήσει να κάνουμε αυτό το κύκλο. Και ναι, τα κατάφερα, ο κύκλος έχει γίνει ακριβώς 115 εκατοστά όσο θέλαμε. Εδώ κόβουμε γκαβίλια και την ενώνουμε και είναι έτοιμο το καπάκι μας. 115 εκατοστά έτοιμο μασίφ. Σίγουρα θα χρειαστούν πάρα πολλές ώρες τρεψίματος με τις γυαλοχαρτιέρες για να έρθει το επιθυμητό αποτέλεσμα. Τέλειο βελούδινο καπάκι. Τώρα σε αυτή τη φάση θα ξεκινήσουμε να κάνουμε τη βάση του τραπεζιού σύμφωνα με το σχέδιο της διακοσμήτριας.
και θα κόψουμε τα πόδια που θα πρέπει με κάποια διάφορες καβίλες και διάφορα μισοχαρακτά που θα κάνουμε στο ξύλο να ενώσουμε και να κάνουμε τη βάση του τραπεζιού. Σημαδεύουμε, ξανασημαδεύουμε πολλές φορές και ενώνουμε τα ξύλα έτσι πως πρέπει να τα ενώσουμε. Εδώ πηγαίνουμε πάλι στο αγαπημένο μας μορφοτρύπανο, το οποίο θα μας ανοίξει τις καινούργιες τρύπες έτσι πως τα έχουμε σημαδέψει για να βάλουμε τις καβίλες και να ενώσουμε τη βάση του τραπεζιού. Κόψαμε τις καβίλες, τις βάλαμε, τις ταιριάξαμε, βλέπουμε ότι όλα εφαρμόζουν τέλεια και λογικά θα προχωρήσουμε στη συγκόλλησή τους. Ναι, σωστά, αλλά πριν τη συγκόλλησή τους ξέχασα ότι θα πρέπει να τα χαράξω το ένα με το άλλο το κομμάτι, γιατί θα ενωθούν και το ένα θα μπει μέσα στο άλλο. Οπότε εδώ αφαιρούμε το πάχος του ξύλου που θα μπει το ένα μέσα στο άλλο. Θα το δείτε σε λίγο πως θα προχωρήσει το έργο. Εδώ δοκιμάζω το αρσενικό θηλυκό που λέμε και τσακ μπαμ θα μπει το ένα μέσα στο άλλο και δεν θα φαίνεται καμία ένωση. Και ναι, μπήκε έτοιμα και τα υπόλοιπα κομμάτια. Το ένα θα μπει μέσα στο άλλο και θα γίνει η βάση του τραπεζιού. Αφού πρώτα πρέπει να τρίψω πολλές ώρες με γυαλόχαρτα νούμερο 100, 80, 120. Τι να κάνουμε, είναι διαδικασία που πρέπει να βαρετεί, αλλά πρέπει να γίνει. Όσο περισσότερο το τρίβεις το ξύλο, τόσο πιο όμορφο γίνεται. Μετά από πολλές ώρες τρίβουμε, θα έρθει η ώρα να τα ενώσουμε. Για μένα αυτή είναι η καλύτερη στιγμή, όταν ενώνω τα ξύλα το ένα με το άλλο. Είναι η καλύτερη στιγμή, νιώθω πανευτυχής. Βάζουμε και 2 καβίλες ανάμεσα στα ξύλα να μην ξεκολλήσει ποτέ, να γίνει αθάνατο.
οι κόλλες ξεχυλίζουν και η βάση ενώνεται μεταξύ τους, το ένα κομμάτι με το άλλο. Θα μπουν οι κατάλληλες σφιχτήρες και θα το αφήσουμε 1-2 μέρες να στεγνώσει καλά και να ενωθεί το ένα κομμάτι με το άλλο. Και αφού κολλήσαμε το ένα μέρος, ήρθε η ώρα να κολλήσουμε και το δεύτερο. Βγάζουμε τις σφιχτήρες, η ίδια διαδικασία, κόλλα μέσα στις καβίλες και στις τρύπες. Και κολλάμε και το υπόλοιπο κομμάτι. Και αφού έχει κολλήσει η βάση, την επόμενη μέρα αρχίζουν τα τρεψίματα πάλι. Να βγάλουμε όλες τις κόλλες που έχουν μείνει, αν έχει μείνει καμιά κόλλα. Και εδώ τώρα σημαδεύω για να βάλω κάποιες ξύλινες καβίλες στο κάτω μέρος από το καπάκι του τραπεζιού για να το ενώσει με τη βάση του τραπεζιού. Και εδώ έφτασε το έργο πριν το βάψιμο. Έχει κατασκευαστεί το τραπέζι, έχει γίνει και το καπάκι, έχει γίνει και η βάση του τραπεζιού και ενώθηκε το ένα κομμάτι με το άλλο. Αφού θα τρεφτεί πάλι πολλές ώρες, θα πάει στο βαφείο για να το βάψουμε. Έχει γίνει κούκλα, είναι πανέμορφο, ωραία νερά από μασίφ ξύλο δρύς, σε minimal, απλό, λιτό και απέριτο, φοβερό σχέδιο. Τώρα θα πάει και θα βαφεί σύμφωνα με την απόχωρηση που θέλει η διακοσμήτρια. Και έφτασε η ώρα που βάφεται το τραπέζι, έχει ξεμονταριστεί, κατεβαίνει κάτω στο βαφείο και περνιέται η απόχρωση που θέλει η διακοσμήτρια. Βάφουμε και τις δύο πλευρές και το καπάκι πάνω κάτω και τη βάση
και συνεχίζει τη διαδικασία του έργου. Εδώ ξεκινάνε τα πρώτα χέρια ακριλικού σίλερ. Είναι προεργασία η οποία πρέπει να γίνει για να αντέξει το χρώμα από κάτω και να κάνει το ανάλογο υπόστρωμα για να πέσει το τελικό ακριλικό βερνίκι και να αντέξει την πάροδο του χρόνου. Εντάξει, πολλές ώρες εδώ πέρα από ό,τι βλέπετε σε δύσκολο περιβάλλον με χημικά. Αυτό είναι το δυσάρεστο της επιπλοποιίας. Αλλά προσπαθούμε να προστατευτούμε με τις μάσκες που έχουν ειδικά φίλτρα για χημικό πόλεμο θεωρητικά, όσο μπορείς να γλιτώσεις και να σωθείς από τον καρκίνο που έχει φάει τις ζωές των γονιών μας και του πατέρα μου και του θείου μου τόσα χρόνια που δουλεύανε στο να κατασκευάζουν έπιπλα. Αυτό είναι το δυσάρεστο κομμάτι. Ενώ η δουλειά μας είναι υπέροχη, αυτό είναι το πιο ανθυγιεινό κομμάτι. Το να βάφουμε τραπέζια, έπιπλα, είναι κάτι το οποίο δεν πληρώνεται. Είναι πάνω απ' όλα. Και εδώ έχει τελειώσει τη φάση βερνικιού και θα περιμένουμε να στεγνώσει μετά από μια ημέρα-δύο και να πάμε να παραδώσουμε το έπιπλο στον πελάτη. Εδώ μπήκαμε στο σπίτι του, έχουμε στεγνώσει τα βερνίκια, μοντάραμε την τραπεζαρία